Γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα παίξω Dress to Impress. Βασικά θα παίξω, θέλω να σας δείξω κάτι κωδικούς που παίρνουμε στο Dress to Impress. Λοιπόν, αρχικά ο πρώτος είναι αυτός με την ταυτότητα και ο δεύτερος είναι αυτό με την κοργόνα. Λοιπόν, νομίζω που έχετε δει που είναι σαν ζώνη μαργαριτένια. Ωραία, αυτούς τους δύο που ήταν στο πρώην event, πάμε να τους δούμε. Λοιπόν, να σας το δείξω βέβαια, να τους πάρετε, γιατί νομίζω πως θα είναι cool και ωραία, που δεν είναι. Και πάμε να σας τους δείξω. Λοιπόν, μπήκαμε, θα μπούμε στο free play και θα κάνουμε κιόλας και βίντεο μετά. Οπότε, παιδιά, πρέπει να παίξω αναγκαστικά πρέπει να παίξω, γιατί θα κερδίσω κάτι. Λοιπόν, είναι τέτοιος κωδικός, κοιτάξτε, RCD205, όχι αυτό, 5. Λοιπόν, το στέλνετε και βλέπετε, εγώ τον έχω πάρει ήδη. Ή βασικά μπορεί πρώτα να παίρνει το D, κάπως έτσι, νομίζω πρώτα μπαίνει το D και μετά το C. Ναι. Βλέπετε code claimed, εγώ τον έχω πάρει. Πάμε να σας δείξω τι εννοούσα τόση ώρα. Ποιους κωδικούς γενικά. Εννοούσα δεν μπορώ να βγω ρε παιδί. Κοίτα τώρα που μπλέξαμε. Τι έβαλα. Ωραία το έκανα πάλι. Πάμε εδώ. Ωραία. Εννοούσα code. Αυτούς τους δύο. Να. Αυτό και αυτό. Νομίζω είναι πανέμορφα και έτσι τους παίρνετε τέλος πάντων. Και τώρα πάμε να παίξουμε. Ναι, πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, αρχικά θέλω να αποθηκεύσω και ένα μπίσιμο. Δεν είναι. Θα βάλω αυτό. Με το. Κάπως έτσι νομίζω. Ναι, και θα το βάλω έτσι. Ναι. Τέλειο θα βγει ρε παιδιά, ρε μάγκες. Θα βγει τέλειο. Δεν έχω βάλει ποτέ αυτή τη φορά. Οπότε είναι ευκαιρία. Και θα βάλω και αυτό. Ναι. Θα το κάνω στο code 4. Με glitter. Βέβαια. Και θα πάρω τι να πάρω τέλο. Θα πάρω και ή βασικά να βγάλω αυτή τη φούστα. Νευρίασα. Να βάλω αυτό το κολλιέ, να βάλω αυτή τη φούστα και θα βάλω και αυτά εδώ προς τα κάτω για τα πόδια μου, πώς ήταν γενικά το 2010 στη διαφήμιση. Αυτό κάνω κι εγώ. Ναι, ίσως δεν κάνω αυτό. Ναι, και θα βάλουμε και αυτό. Στο 4 έχουμε πει. Και θα βάλουμε αυτά, ναι. Τώρα που τα πήραμε, γενικά τα είχαμε πάρει, οπότε ναι. Και θα πάρω και αυτά τα τακούνια, ναι, τέλεια. Θα βάλω και αυτά, τέλεια. Και θα πάρω και καλά βγήκα τώρα. Πάμε να τα φτιάξουμε γιατί δεν έχουμε καθόλου χρόνο όμως.
Χρώμα. Ροζ, φιντάκι, ροζ. Τέτοιο ασημένιο. Παιδιά, δεν έχω καθόλου χρόνο. Τι θα κάνω. Μακάρι η γλυκούλα να μου πάρουν 5. Μακάρι. Τώρα δεν έχω χρόνο. Έλα. Μπράβο μου. Έλεος. Πάμε εδώ. Γρήγορα. Και το κάνουμε μπλε. Ναι, είναι so cute. Ωραία, ναι. Τώρα αφήνουμε έτσι. Ναι, έτσι. Τρέχουμε. Έχουμε μόνο 15 δεύτερα. Όχι. Κάτσε να βάλω μάλια. Ενώ μέσα έχω βάλει ήδη. Όχι ρε φίλε. Γιατί μεγάλια ήμουν χάλια. Τι λέει, Νάρα, let's do. Οκ, είναι κάτι με μπουμπό, κάτι τέτοια, δεν έχω καταλάβει. Οκ, για να δω. Τι είναι αυτό, πολύ ωραία είναι ρε παιδιά. Θα τους βάλω ένα 2, καλή. Let's do it. Μας βγήκε χωρίς παπούτσι, δεν κατάλαβα, αλλά τέλεια. Θα βγούμε κι άλλο ένα γύρο να ξέρετε μάγες. Έπρεπε πρώτα να πήγαινα να κάνω δέρμα, είμαι πολύ χάζη. Πέθανα. 3. Γουγλά. Πανέμορφη. Δεν της βάζω. Ναι, είναι πανέμορφη. Αλήθεια. Αυτή είναι η Πλούτο. Οπότε είναι, λέει, Ranger from Friends. Σε ποιον το λέει αυτό? Δεν ξέρουμε. Και βγαίνουμε κι εμείς σαν γυμνές. Κάμε θα κάνω μια πόζα τώρα, έτσι ήταν αυτές. Επειδή δεν μπορώ μαλλιά. Θα ρίξω κάτι για time. Τι 10. Time. So sorry. Guys. Ποια είναι αυτή? Πολύ ωραία, ντύθηκε πάντως. 5. Συγγνώμη κοριτσάκι που σε κορυδεύω, αλλά δεν πρόλαβες μάλλον. Το κατάλαβα, μην ανησυχείς. Συγγνώμη. Εντάξει, βγήκε αυτή γυμνή ρε παιδιά. Να γίνομαι κι εγώ πιο γυμνή, έλα. Έλα ρε φίλε, παίζουν άδικα αυτές. Τώρα είναι το special.